Κρίκος 700 κιλά. Δημήτρη, βάλε σε 2 χιλιοστά. Βάλε σε παρακαλώ στο καροτσάκι. Λοιπόν, ένα κύκλο εδώ για να βλέπουμε. Είμαστε πολύ όμως. Μπορούμε να ανοίξουμε, πώς μπορούμε να κάνουμε για να δούμε. Λοιπόν, αυτό το χώμα που χρησιμοποιούμε για τους βόλους είναι το κλασικό αργυλόχωμα. Είναι ένα χώμα που υπάρχει σε όλη την ελληνική επικράτεια και το χαρακτηριστικό του είναι ότι έχει χρώματα. Αρώματα δεν έχει. Χρώματα κόκκινα, χαρακτηριστικός τύπος η Μεσόγεια, όλα τα κίτρινο ή άσπρο. Θα έχετε δει τομές σε βουνά από Ξυλόκαστρο προς Αίγιο και τα λοιπά που είναι όλα ασπρόχωμα. Το λένε και Κιμουλιά στην περιοχή της Πελοποννήσου. Αυτά τα τρία είναι χαρακτηριστικά. Υπάρχουν βέβαια και γκρίζα και κάποια άλλα που χρησιμοποιούν και για το λένε, σαν καλλυντικά για το δέρμα. Αυτά λοιπόν το αργυλόχωμα που χρησιμοποιούν και οι κεραμίστες χρησιμοποιούμε και εμείς. Βεβαίως αυτό το αργυλόχωμα μπορούμε να το ενισχύσουμε και με άλλα υλικά. Φέρτε αν θέλετε από εδώ. Θα το πούμε και αύριο στο λαχανόκηπο, αλλά αν θέλουμε να κάνουμε ένα λαχανόκηπο, χώμα, νερό και σπόροι είναι αρκετή, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Αν θέλουμε να σπείρουμε σε ένα έδαφος, σε ένα οπορώνα όπου έχει χόρτα, χώμα, νερό και σπόροι είναι αρκετή, σπέρνουμε και κόβουμε τα χόρτα. Αν θέλουμε τώρα να σπείρουμε σε ένα γυμνό έδαφος ή σε ένα βουνό, τότε αυτά τα υλικά δεν φτάνουν και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα υλικά. Για παράδειγμα, ένα υλικό που πρόσφατα έγινε πολύ γνωστό και σχολιάστηκε ιδιαίτερα είναι ο ζεόλιθος. Είναι ένα ορυκτό φυσικό που βρέθηκε πρόσφατα και στη Θράκη σε μεγάλες ποσότητες και εμείς το χρησιμοποιούμε γιατί είναι πάρα πολύ υγροσκοπικό, δηλαδή απορροφάει 2 φορές τον όγκο του σε νερό. Έχει 40 είδη περίπου ζεόλιθου, τους μελετάει ο Δημόκριτος εδώ και χρόνια. Αυτό που χρησιμοποιούμε εμείς λέγεται κλινοπτυλόλιθος και είναι αυτό που έχει τη μεγαλύτερη υγροσκοπική ικανότητα. Έγινε πρόσφατα πολύ ντόρος γι' αυτό, γιατί απορροφάει χρησιμοποιήθηκε για να απομονώσει τα ραδιενεργά υλικά στη Φουκουσίμα μετά το πυρηνικό ατύχημα. Το χρησιμοποιούσαν οι Βούλγαροι στρατιώτες για να απομακρύνουν από το σώμα τους τα βαριά μέταλλα, μέσα με τη μορφή χαπιών. Και τώρα πουλούνται και στα Αιγινάδικα. Βέβαια πολύ πιο φτηνό είναι να το βάλεις μέσα σε νερό και να πιεις το νερό που έχει μέσα το διαλυμένο το ζεόλιθο. Αυτό λοιπόν το υλικό έχει μεγάλη υγροσκοπική ικανότητα και είναι ένα είδος μπεκάκι, δηλαδή απορροφάει την υγρασία από τη βροχή, από τον αέρα, από τον ατμοσφαιρικό αέρα και στη συνέχεια τον κρατάει μέσα στο σβόλο μέχρι να βλαστήσει το φυτό και να του δώσει την πρώτη υγρασία. Μπορούμε βέβαια να χρησιμοποιήσουμε και ρητίνες συνθετικές ή φυσικές. Να προσέχετε όμως, οι συνθετικές ρητίνες λειτουργούν αμφίδρομα, δηλαδή μπορούν να παίρνουν υγρασία και να την αποθηκεύουν, αλλά μετά όταν έχει έλλειψη υγρασίας να την παίρνουν από το φυτό και να την τραβάνε. Γι' αυτό και πολλές συνθετικές ρητίνες που χρησιμοποίησαν μέσα σε μπάλες από φυτά, που φυτεύονται με μπάλες χώματος, λειτουργούσαν ανάποδα και το φυτό δεν ανάπτυξε ριζικό σύστημα και πλάγιαζε και είχαν προβλήματα. Άλλο υλικό που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι οι ίνες. Οι ίνες μπορεί να είναι ίνες από κοκοφίνικα που χρησιμοποιούμε τελευταία, μπορεί να είναι ίνες από πρόβατο ή από κάποιο άλλο ζώο, όχι από κατσίκι γιατί είναι μονοτικές και εμείς θέλουμε να μην μονώνεται. Οι γίδινες οι κάπες χρησιμοποιούν βοσκή για τη βροχή, έτσι. Το πρόβιο μαλλί κρατάει την υγρασία, το γίδινο μαλλί λειτουργεί μονοτικά. Άλλο ίνες μπορεί να χρησιμοποιήσουμε τρίχες ανθρώπινες, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ίνες από μπαμπάκι και όλες αυτές οι ίνες, όπως επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και χαρτί. Χαρτί ανακύκλωση, αν το πάρουμε σε μικρά κομμάτια μπορούμε να κάνουμε χάρτινους βόλους. Είχαμε κάνει κάποτε βόλους με 70% χαρτί, 30% χώμα για να τους ρίχνουμε από αεροπλάνα χωρίς να σπάνε. Γιατί μπορούμε να κάνουμε και εναέριες σπορές. Πράγμα που δίνει ελπίδα βέβαια, γιατί αν μπορούμε να σπείρουμε με αεροπλάνα τεράστιες εκτάσεις, μπορούμε να λειτουργήσουμε πολύ οικονομικά και να σπείρουμε ταυτόχρονα εκατομμύρια στρέμματα μονομιάς. Αυτά λοιπόν τα υλικά συν γόνιμο οργανικό χώμα.
μπορείτε να χρησιμοποιήσετε καλά χωνεμένη κοκπριά ή καλά χωνεμένο κόμποστ. Γιατί ο σκοπός είναι να μολύνουμε με μικρόβια, μικροοργανισμούς. Τίποτε δεν είναι απομονωμένο στη φύση. Να γιατί λέγαμε στο Ινστιτούτο Δασικών Ερευνών στους επιστήμονες ότι εμείς σας δίνουμε την ολιστική προσέγγιση. Εσείς βάλτε αυτή την εξειδικευμένη γνώση για να εξυπηρετήσει κάποιες σκοπιμότητες. Δηλαδή να κάνουμε ένα σβόλο που να βγει στη Σαχάρα, για παράδειγμα. Όταν έχουμε πάει στο φεγγάρι δεν είναι δύσκολο. Αρκεί να μην θίγονται συμφέροντα και λειτουργούμε αρνητικά. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση η ολιστική προσέγγιση είναι αυτή η συγκεκριμένη, ότι θέλουμε για να γίνει ένα δάσος με δέντρα 100 μέτρα να υπάρχουν και 70 μέτρα δέντρα, και 30 και 20 και 10, θάμνη, πόδι φυτά, βρύα, λιχίνες, μικροοργανισμοί, μύκητες, μικρόβια, βακτήρια. Όλα είναι αναπόσπαστο κομμάτι αυτής της πραγματικότητας που λέγεται δάσος. Όταν εμείς λοιπόν πάμε και βάζουμε απλά 100 δεντράκια, λειτουργούμε εντελώς βλακωδώς και ξεχνάμε όλο αυτό το μεγάλο πλούτο που ζει της χλωρίδας και της πανίδας, τον διαγράφουμε και λέει δεν μας νοιάζει, δεν μπορούμε να τον εντάξουμε και σε μελέτη ούτως ή άλλως, γιατί είναι άπειρος αυτός ο κόσμος. Εμείς θα βάλουμε ένα είδος και από εκεί και πέρα δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να υπάρχουν και μικροοργανισμοί, γιατί σε ένα νεκρό έδαφος ουσιαστικά όπως είναι τα βουνά που έχουν ξεγυμνωθεί τελείως από βλάσεις επί πολλά χρόνια ή στην έρημο δεν υπάρχει πολύ μικροζωή. Άρα οι μικροοργανισμοί αυτοί που ενυπάρχουν μέσα στην κοπριά, το κόμποστ, το φιλόχωμα, το γόνιμο ενός δάσους ή σε ενεργούς μικροοργανισμούς, ένα άλλο νεοτερισμό κάποιου Ιάπωνα που δίνει ο ενεργούς μικροοργανισμούς για να αγωνιμοποιήσουν το έδαφος. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση εμπλουτίζουμε και με αυτόν τον τρόπο το χώμα. Αλλά όλα αυτά κυρίως για δάση, για ερήμους, για άγονες εκτάσεις, για πολύ άγωνα εδάφη. Αυτά λοιπόν τα υλικά συν μπορούμε να βάλουμε και θρεπτικά άλλα υποστρώματα και ούτω καθεξής. Τώρα, από εκεί και πέρα λοιπόν, αφού έχουμε αυτά τα υλικά στα χέρια μας, εμείς σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε αυτά τα υλικά. Ξεκινάμε να κάνουμε σβόλους. Είπαμε ότι βάλουμε μεγάλη ποικιλία φυτών. Γιατί η κεντρική μας φιλοσοφία είναι ότι δεν ξέρω τι ταιριάζει στη φύση του ημιτού. Δεν ξέρω τι ταιριάζει στη φύση της πάρνηθας. Δεν ξέρω τι ταιριάζει στη φύση της σέδαστας. Ακόμη και αν μελετούσα τη φύση επί χρόνια και κατέληγα σε συμπεράσματα, πάλι δεν θα μπορούσα να αποφασίσω αν θα πρέπει να σπείρω τα παλιά φυτά ή τα καινούργια, τα τελευταία, τα πιο πρόσφατα, ή αν θα τα ανακατέψω όλα. Γι' αυτό λοιπόν τα ανακατεύω όλα και σπέρνω μεγάλη ποικιλία. Βέβαια εδώ υπάρχουν οι αντιδράσεις από τον επιστημονικό κόσμο, γι' αυτό και εμείς αποφασίσαμε σε συνεργασία, αφού κάνουμε μια συνεργασία με αυτούς, να σεβαστούμε τις απόψεις τους, αλλά τους είπα οπωσδήποτε δεν διαπραγματευόμαστε μεγάλη ποικιλία και αιτήσιων φυτών, βίκους, τριφύλια, μυρικές κτλ. Και μεγάλη ποικιλία θάμνων και δέντρων. Αλλιώς αν είναι για μονοκαλλιέργεια, πάντα να σπείρετε εσείς, δεν μας ενδιαφέρει, θα αποτύχει η μέθοδος. Γιατί εάν αυτή η υποώδης βλάστηση, είτε μιλάμε εδώ, θα πρέπει να ξέρετε ότι οτιδήποτε αναφέρεται για το δάσος ισχύει και για ένα οπορώνα. Πάτε να βελτιώσετε το έδαφος ενός ελαιώνα ή ένα οποιοσδήποτε όνα, εσπεριδοειδή, ροδακινιές, βερικοκές, δαμασκινιές κτλ. Το κλειδί είναι μεγάλη ποικιλία φυτών. Γιατί πάλι δεν ξέρετε τι ταιριάζει στο έδαφος σας και πρέπει να το μάθετε από τη φύση, διαβάζοντας τα φυτά που θα βγουν, γιατί κάθε φυτό θα αποφασίσει πού θα βγει εκείνο, όχι πού αποφασίζουμε εμείς. Και από την άλλη μεριά είπαμε ότι όσο πιο πολλά είδη είναι, τόσο πιο γόνιμο γίνεται το έδαφος. Και όταν έχουμε γόνιμο έδαφος, έχουμε υγιή φυτά, και όταν έχουμε υγιή φυτά, τότε έχουμε και καλή παραγωγή. Ή αν θέλετε, σε επίπεδο δασών, γερά δέντρα, υγιή δέντρα και πλούσια βλάση. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση βάζουμε μεγάλη ποικιλία φυτών. Κάνουμε λοιπόν αυτό το συμβασμό, αλλά απαιτούμε οπωσδήποτε να σπείρουμε μεγάλη ποικιλία δέντρων. Γι' αυτό και θα κάνουμε 5 πειραματικά στην Πεντέλη, σε έκταση περιφραγμένη των 8,5 στρεμμάτων, αλλά το 5ο μόνο θα είναι μεγάλη ποικιλία φυτών από όλα τα φυτά της μακίας βλάστησης. Το λέω για όσους τυχόν είναι από Πεντέλη. Ναι. Κάνετε Αυτά που μας λένε οι ειδικοί. Τα σεβόμαστε και προχωράμε αυτά, αλλά απαιτήσαμε μεγάλη ποικιλία, όχι ένα είδος. Γιατί να ξέρετε ότι η μονοκαλλιέργεια, είτε σε επίπεδο γεωργίας, είτε σε επίπεδο φύσης, κατέστρεψε τη φύση και τη γονιμότητα του εδάφους για πάντα. Είτε ήταν μονοκαλλιέργεια λοιπόν λαχανικό, είτε ήταν μονοκαλλιέργεια υποροφόρων δέντρων, είτε ήταν μονοκαλλιέργεια σιτηρών, είτε μιλάμε για μονοκαλλιέργεια πεύκων κτλ. Και να ξέρετε ότι το πεύκο είναι η αιτία που εξαντλείται η γονιμότητα του εδάφους και όλα τα θρεπτικά στοιχεία
Και επίσης υποβιβάζεται, κατεβαίνει πολύ ο υδροφόρος ορίζοντας. Γιατί ρουφάει άπλιστα όλη την υγρασία και το νερό πάει όλο ένα και πιο βαθιά. Και όλο ένα και πιο βαθιά. Αυτοί λοιπόν που προτείνουν πεύκα εγκληματούν ανεπανόρθωτα και δεν λειτουργούν καθόλου μα καθόλου επιστημονικά. Θέλουμε λοιπόν μεγάλη ποικιλία για ένα δάσος. Εδώ λοιπόν βάζουμε αυτά γιατί αυτά τα πόδι φυτά τι κάνουνε, δημιουργούν ένα πράσινο μανδύα. Κατεβάζουν την εδαφική υγρασία. Είπαμε ότι το έδαφος στο γυμνό σε σύγκριση με το πράσινο έχει μια διαφορά τεράστια το καλοκαίρι και 30 βαθμούς Κέλσια. Και 20 να ήταν και 10 να ήταν και 5 να ήταν πάλι ήταν σημαντικό. Αυξάνουν την εδαφική υγρασία γιατί δημιουργούν χλωροτάπητα και δημιουργούν ευνοϊκές προϋποθέσεις για να σκάσουν και τα σπόρια των δέντρων. Ένα σπόρι από δέντρο θέλει μήνες για να βλαστήσει. 3, 4, 5, 6. Εάν λοιπόν είναι γυμνό το έδαφος, δεν έχει καμιά τύχη το σπόρι για να βλαστήσει. Πολύ μικρή πιθανότητα. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν αυτός ο πράσινος χλωροτάπητας και ας πήρουμε μόνο σπόρους δέντρων θα αποτύχουμε. Γι' αυτό λοιπόν δεν κάναμε κανένα συμβασμό και είπαμε θέλετε να κάνετε εσείς μόνο σπορά, θα είναι ξεχωριστό πείραμα για να ξέρουμε τι είναι και τι δεν είναι. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση έχουμε το μείγμα εδώ. Πού είναι ο πέφτος? Το μείγμα θα είναι. Όταν ξεκινήσαμε να κάνουμε σβόλους, η σβόλη που κάναμε ήταν στρόγγυλη, μικρή ή μεγάλη ανάλογα με το σχήμα του σπόρου. Τους κάναμε στην πετονιέρα και γινόντουσαν σχεδόν ένας προς ένας. Μας δίναν καλά αποτελέσματα στο ποικίλο όρος και στα άλλα μέρη που πήραμε ανά την Ελλάδα όσον αφορά τα ετήσια φυτά, αλλά βγαίνανε πολύ λίγα δέντρα συγκριτικά. Και βέβαια το δέντρο είναι η κορονίδα, ας το πούμε, ενός δάσους. Και είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να πετύχουμε τους προς αυτό το τομέα. Γι' αυτό λοιπόν και στη συνέχεια προχωρήσαμε με αυτούς τους δισκοειδείς βόλους. Πού είναι το νέο? Το δισκοειδείς βόλους. Τώρα δεν το λέω. Στο σημείο μου πώς τον άφησες, στο σημείο. Λοιπόν, ναι, εντάξει, αλλά όταν το βλέπουμε είναι διαφορετικά. Για κάνε μια δισκέτα, Δημήτρη. Κάνε μια δισκέτα. Εντάξει, τώρα δεν είναι να ψάχνουμε. Αν την πατήσουμε αυτή να γίνει δισκέτα. Οι μικροί λοιπόν σβόλοι πετυχαίνουν πολύ καλά, αλλά οι μεγάλοι σβόλοι πετυχαίνουν ακόμη καλύτερα. Αν πηγαίναμε στη Σαχάρα, θα μπορούσαμε να κάνουμε και σβόλους μεγέθους γροθιάς. Όσο πιο μεγάλη είναι, τόσο πιο καλά είναι τα πράγματα. Πάρ' τον τηλέφωνο. Εδώ λοιπόν υπήρχαν οι αντιρρήσεις και οι φοβίες των επιστημόνων ήταν ότι όταν θα βγουν 5 φυτά μαζί ότι θα έχουμε ανταγωνισμό και επιβίωση του καταλληλότερου, θεωρία του Δαρβίνου. Στη φύση όμως δεν ισχύει αυτό και οι φωτογραφίες βεβαιώνουν του λόγου του αληθές. Εδώ βλέπετε ολόκληρες φυτοκοινωνίες οι οποίες είναι 40, 50, 100 φυτά μαζί. Και όλα αυτά τα φυτά επιβιώνουν αρμονικά. Είναι μάλιστα καταπράσινα και αντέχουν πολύ καλύτερα στις ακραίες κλιματολογικές συνθήκες είτε του καλοκαιριού είτε του χειμώνα. Άρα λοιπόν είναι λάθος να πιστεύουμε ότι το να υπάρχουν 2 και 3 σπόρια μέσα στο σβόλο είναι μειονέκτημα. Στο site έχετε βάλει να τα βλέπει ο κόσμος. Το site μας το πήρε μια γερμανική εταιρεία και όλο το υλικό που ήταν καταχωρημένο εξαφανίστηκε. Θα το ξαναφτιάξουμε, αλλά εμείς θέλουμε ζωντανά site. Να δείχνουμε το βλέπει ο κόσμος. Εντάξει, ναι. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν εδώ φωτογραφίες από την Κερατέα, είναι το 2008 και επειδή βέβαια μόνο τρελοί θα κάνανε σπορές σε τέτοιους χώρους, θα σας δείξω και πώς ήταν ο τόπος. Παράδεισος, έτσι.
Τόσο πολύ χώμα δεν έχω ξαναδεί στη ζωή μου. Μόνο τρελοί έλεγα θα κάνανε κάτι τέτοιο ή οι άνθρωποι που πιστεύουν ότι μπορεί να πετύχουν. Δηλαδή μπορεί μια περιοχή όπως η Λιπάνο να πρασινίσει, όπως είναι η Λιπανό. Θα το δούμε. Εδώ στην Κερατεία που είπατε, έχετε επιτρέψει εκεί πέρα. Ναι, αλλά δυστυχώς η βοσκή θα... Ναι, αυτά είναι από 3 χρόνια συνέχεια κάναμε. Για να φαίνονται και δέντρα και τα λοιπά. Αυτά τα δέντρα δηλαδή θα τα δείτε μετά για να μην επαναλαμβάνω. Δηλαδή Αλλά... είχατε αποτέλεσμα δηλαδή. Είχαμε αποτέλεσμα, αλλά όχι στην έκταση που σπήραμε. Λόγω βοσκής. Και λόγω βοσκής, αλλά και σε κάποια σημεία τα δέντρα αυτά ξεραθήκανε στη συνέχεια το δεύτερο χρώμα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να προχωρήσουμε. Έλεγα για παράδειγμα, τα πεύκα, για να ξέρετε, για να μπορούν να τρυπήσουν το βράχο, οι ρίζες τους, έχουν ένα συμβιωτικό μικροοργανισμό που λέγεται μυκόρυζα. Αυτός ο μικροοργανισμός εκρίνει ένα οξύ, το οποίο τρυπάει το βράχο και ακολουθεί η ρίζα του πεύκου. Αν δεν υπάρχει αυτός ο συμβιωτικός μικροοργανισμός, το πεύκο δεν μπορεί να τρυπήσει το βράχο και βλέπετε η κορυφή του στραβώνει. Κάνει ένα λουπ και στραβώνει. Αυτό σημαίνει ότι έχει πρόβλημα. Βρήκε αδιαπέρατα πέτρα. Άρα λοιπόν χρειαζόμαστε εκεί μία γνώση που να μας βοηθήσει να πετύχει ο σπόρος και να μεγαλώσει το δέντρο ακόμη και σε ακραίες κλίματα. Εκεί λοιπόν πρότεινα στους επιστήμονες του Ινστιτούτου μου να βάλουν αυτή την εξειδικευμένη γνώση. Έχουμε το όραμα, έχουμε την ολιστική προσέγγιση. Βάλτε και εσείς το λιθαράκι σας. Περιμένουμε να δούμε. Σε αυτό λοιπόν το σβόλο βλέπετε ότι έχουμε μεγαλύτερη επιφάνεια. Η ρίζα όταν θα βγει πάει κατευθείαν στο έδαφος. Εδώ μπορεί να βγει στα πλάγια και να την ξεράνει ο ήλιος και ο αέρας. Μπορεί να πάρει περισσότερα φυτά. Απορροφάει καλύτερα την υγρασία γιατί έχει πολλούς πόρους στην επιφάνεια. Άρα από πολλές απόψεις λοιπόν αυτός ο σβόλος μας έδωσε καλύτερα αποτελέσματα και μας έδωσε και πολλά δεντρίλια. Γι' αυτό λοιπόν στις κλιματολογικές συνθήκες και τις εδαφολογικές συνθήκες περιοχής μας προχωράμε με αυτό το σβόλο. Αυτούς τους σβόλους θα κάνουμε σήμερα. Βεβαίως δεν μπορεί να γίνει πυκνή σπορά με αυτούς. Αν θέλουμε μπορούμε να το παντρέψουμε με άλλους σβόλους στρόγγυλους που κάνουμε στην πετονιέρα για να κάνουμε μια πιο πυκνή σπορά. Αυτό λοιπόν που κάνουμε τώρα είναι να δούμε τις αναλογίες. Για τα λαχανικά είπαμε 1/20 έως 1/40. Μία κούπα σπόρη, 40 κούπες χώμα. Εδώ τώρα στην πετονιέρα, επειδή θα κάνουμε σβόλους στην πετονιέρα για να κάνουμε μεγάλες ποσότητες, μπορούμε να κάνουμε και στη λεκάνη, αν θέλουμε να κάνουμε με τα χέρια. Έχουμε και διάφορους τρόπους για τριτοκοσμικές χώρες, Αφρική και τέτοια, Παταγωνία ή οπουδήποτε αλλού δεν έχουμε τη δυνατότητα να επιβαλάμε αυτά τα πράγματα. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και πλαίσια ή να χρησιμοποιήσουμε λεκάνες και κόφτες. Αναδευτήρι, αυτό που ανακατεύουμε τα χρώματα. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε μηχανή που κάνει τα κουβέτα, ό,τι θέλετε μπορεί να χρησιμοποιήσετε. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε κυμαδιέρες. Δεν το έχει. Υπήρχε στο site. Λοιπόν, υπάρχουν λοιπόν διάφοροι τρόποι για να κάνουμε σβόλους. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε την πετονιέρα για να κάνουμε τη μάζα και στη συνέχεια στους πάγκους όλοι θα δουλεύουμε, οπότε θα χρειαστούμε και άλλους πάγκους γιατί έχει πολύ κόσμο. Θα κάνουμε λουκάνικα και θα τα κόβουμε με τους κόφτες σε ροδέλες και στη συνέχεια θα τα στεγνώνουμε σε πανιά επάνω. Τα στεγνώνουμε στον ήλιο ή στον αέρα, στη σκιά, καλύτερα στη σκιά για να στεγνώνουν πιο γρήγορα και εδώ δεν χρειάζεται να μουσκεύουμε τα όσπρια. Όταν κάνουμε σβόλους στρόγγυλους στην πετονιέρα, τότε τα όσπρια τα μουσκεύουμε από μισή ώρα μεγέθους φακής μέχρι 2 ώρες μεγέθους κουκιού μεγάλου. Εδώ στα μεγάλα κομμάτια δεν χρειάζεται γιατί είναι αρκετά μεγάλο ώστε δεν σπάει ο σβόλος αν υπάρχουν 2 και 3. Ενώ όταν είναι μικρός στρόγγυλος, φουσκώνει το όσπριο και σπάει το σβόλο. Λοιπόν, στην πετονιέρα βάζουμε 2 κουβάδες χώμα. Αν έχουμε ζεόλιθο βάζουμε 2 με 3 κιλά. Αυτός είναι ο ζεόλιθος. Αν έχουμε ίνες βάζουμε μισό κουβά ή λιγότερο. Και στη συνέχεια ανακατεύουμε το μείγμα, κάνουμε μία μάζα ομοιογενή και μετά την κόβουμε σε ροδέλες. Να φέρουμε λοιπόν τραπέζια, να ανοίξουν κάποιοι να κάνουν την πρώτη πετονιέρα για να τη δουν όλοι και να προχωρήσουμε. Είναι 2 κουβάδες χώμα, αργυλόχωμα, για αυτούς τους βόλους, έτσι. 2 με 3 κιλά ζεόλιθο. Μισό κουβά ίνες, αν έχουμε.
μέχρι 2 εκατοστά, όχι πιο μεγάλες, γιατί δεν τυλίγονται καλά. Όχι, όχι. Είπαμε λαχανόκηπο, νερό, χώμα, σπόρι, πάπαλα. Θα το πούμε και αύριο στο λαχανόκηπο. Αγρόκτημα με χόρτα, νερό, χώμα, σπόρι, βόλη, σπορά, κόψιμο των χόρτων. Αγρόκτημα που είναι εντελώς γυμνό το έδαφος, χρανίου τόπος, κάνουμε δισκέτες. Καλύτερα αποτελέσματα. Ναι. Και δάσος κάνουμε δισκέτες. Εντάξει, αυτά. Λοιπόν, Όταν φυτρώσει κάτι από τον Βόλο, φυτρώνει μόνο. εδώ βλέπετε πολύ. Ρωτάει αν θα φυτρώσει ένας σπόρος ή πολύ, ανάλογα. Αν είναι πολύ, πολύ. Αν είναι ένας, είναι ένας. Αν είναι δύο, δύο. Ανάλογα με το είδος του σπόρου και αν είναι κατάλληλη για την περιοχή. Λοιπόν, να ανοίξουμε, να κάνει... Γιώτη, μια ερώτηση. Έχω κάνει ήδη βόλους στο κορίτσι. Και αυτό που έπαθα είναι ότι και στους μεγάλους βόλους τα όσπρια τους ανοίγανε. Πρέπει να ήταν πολλά όσπρια μαζί. Η αλήθεια είναι ότι η αναλογία ήταν... Λοιπόν, να ανοίξει ο Δημήτρη. Ας κάνουμε ένα κύκλο γύρω από την πετρονιέρα. Νικό. Λοιπόν, ανοίγουμε έτσι για να βλέπουμε την πετρονιέρα. Λάσπα πρέπει να ανοίξουμε από εκεί. Σε πρώτη φάση, Έχει την πετρογύρα την απεδώ. πίνεται αυτό. Όσοι θέλουν από εσάς θα κάνουν εμπειρία μετά. Ούτως ώστε όλοι να μαθαίνουν. Φτάσουμε όλοι από εδώ, ας κάνουμε ένα πέταλο. Ο ιδανικός κάδος μπετονιέρας θα ήταν όπως η κούπα ενός καφέ ή του τσαγιού, έτσι. Να είναι κυλινδρική με μία διάμετρο ενιαία. Αυτή βέβαια κλείνει προς τα μέσα, οπότε παράγει ανομοιόμορφους βόλους. Αλλά εντάξει, μας κάνει τη δουλειά, μπορεί να κάνουν τη μάζα. Καλό είναι να μην έχει πτερίγια για να κάνουμε πιο εύκολα δουλειά. Στην προκειμένη περίπτωση τα πτερίγια θα μπορούσαν να κάνουν δουλειά. Το σταυρός είναι το πιο πολύ πρόβλημα, γιατί κολλάει λάσπη, υγραίνεται, πρέπει να τα ξεκολλάμε κτλ. Αυτό λοιπόν είναι ένας περιστρεφόμενος κάδος με τον οποίο χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τη μάζα αυτή των χώρων. Λίγο ζεόλι θα χρησιμοποιούμε. Νίκο, ένα τσουβάλι έχεις? Αυτό έφερα. Οκ, εντάξει. Λίγο ζεόλι θα έσαι για να το βλέπω. Γιατί μέχρι να ξεκινήσει είναι πρέπει να μας πει όταν κάνουμε παράδειγμα στην αρχή την ώρα που τα βγάζουμε, την ώρα που βγάζουμε τη ρίζα ή το βγάζουμε. Δεν ξέρω αν είναι τώρα ή τα βγάζουμε. Α, όχι, άστο, για αυτό. Δεν τα ξέρεις, ποτέ δεν ξέρουμε. Κόβουμε και αφήνουμε. Κατέβασε την μια... Λοιπόν, δύο κουβάδες αργυλόχωμα κοσκινισμένο. Στην περίπτωση των λουκάνικων δεν χρειάζεται να είναι και πολύ ψιλοκοσκινισμένο. Ένα τεσάρι, για παράδειγμα... Πόσο? Αυτό τι είναι? Α, είναι ενεργή μικροοργανισμό. Λοιπόν, ένα... Κοφή να φέρω, σφαιρό. Εντάξει, φέρε λίγο για να το δούμε. Να τους λασπώσω πρώτα ή... Βάλε, έβαλες δύο κουβάδες. Όχι, θα το ρίξω από πάνω το δεύτερο, ασάντε. Έχουμε ψεκαστήρα. Όχι, έχουμε λάστιχο, Έχω φέρει εγώ. κουβάδες και τέτοια. Δεν είχαμε σένα αν δεν ήσουν εσύ. Αυτό τι είναι που ρίχνει? Αυτή είναι σπόρη. Αυτός είναι ένας κοκοφίνικας πιο τριμμένος. Ένα κουβά ακόμα. Μπορεί να χρησιμοποιήσετε και τύρφη, Με τους σπόρους αλλά δεν έχει πολλές ύλες. Αυτός είναι ακόμη καλύτερος. και μετά ρίξουμε άλλο ένα κουβά από πάνω. Απλώς κολλάνε πάλι ύλες μεταξύ τους. Μπορούμε επίσης να λασπώσουμε τους σπόρους. Να κάνουμε μια πηχτή λάσπη. Όχι, όχι, αυτό γίνεται στους στρόκους. Μην το παίρνω. Έβαλες δύο. Τώρα βάζω το δεύτερο. Ο Ζεώρης με τι αναλογία είπαμε
Ο ζεόλιθος 2 κιλά με 3. 2 κιλά Στην μπετονιέρα. σε 2 κουβάδες. Στην μπετονιέρα. Μπορούμε να τρίψουμε λοιπόν και τις σύνες. Τώρα επειδή δεν έχουμε πολλές σύνες θα κάνουμε με αυτές που υπάρχουν, έτσι. Και βάλε και... Προσέχετε τώρα γιατί... Βάλτε και μικροοργανισμούς. Έχουμε ένα κουτάλι. Ένα κουτάλι έχουμε. Αυτή είναι ενεργή μικροοργανισμοί. Επειδή δεν μπορούσαμε να κουβαλήσουμε φιλόχωμα ούτε να κοσκινήσουμε, δεν είχαμε Τώρα χώρο θα βγει στο σκόνη κουτιά. πολύ, οπότε... Έχει δηλαδή πολλούς μήνυτες ωφέλιμους οι οποίοι μπορούν να λειτουργήσουν με τον τρόπο που είπαμε. Δηλαδή να δημιουργήσουν το πρώτο έδαφος. Να ξέρετε ότι ο σβόλος είναι το πρώτο έδαφος για το Πολύ μικρή η σπόρη. Επομένως, αν έχει και μικροοργανισμούς, είναι πολύ σημαντικό για να αναπτυχθεί πιο καλά το φύλλο και για να είναι πιο υγιές. Αυτό πώς το βρίσκουμε? Το ίδιο με το 1 κιλό, ίσα για να μολύνει με μικροοργανισμούς. Σε όλη την πετονιέρα δεν χρειάζεται να μετράτε. Υπάρχει αυτό, κάνει. Είναι σε αυτό που έβαλε τώρα το τελευταίο με το κουταλάκι που ενεργεί. Ρίχνουμε γρήγορα στην αργή χώμα για να σχηματιστεί η μάζα γρήγορα. Νερό εννοείται, Μία έβαλε. Δεν έχουμε ψεκαστεί. Ένα τέτοιο, Λάστιχο, λάστιχο. έτσι ένα κοπρία βάλε. Μια κουταλιά, ένα Αλλά μόνο. άνοιξε το λίγο, πρέπει να πας από εκεί. Δηλαδή στους ενεργούς μικροοργανισμούς να βάλεις κοπρία αντί για ενεργούς μικροοργανισμούς. Όχι. Ναι, αντί για ενεργούς μικροοργανισμούς, βάλεις κοπρία ή φιλόχωμα. Σε τι ποσότητα θα βάζεις Μας το είπε προηγουμένως, νομίζω να κουβά, είπε. Δηλαδή όμως από τους ενεργούς κάνει αυτό όμως και μια κουταλίτσα από αυτό είναι εντάξει σε αυτή την ποσότητα. Έγινε το λάστιχο, θα αποτροπιούν. Και νερό τώρα πόσο μέσα νερό? Μέχρι να γίνει πυλός. Μας ξέφυγε το νερό τώρα, οπότε επειδή μας ξέφυγε βάζουμε χώμα, έτσι. Μην τον κάνουμε σαν το Χότζα. Το νερό που βάλει πόσο ήταν, μισός κουβάς? Όχι, με το λάστιχο Α, είπαμε. δεν το βάλε με το τέτοιο. Αφήνουμε τη μάζα να χτυπηθεί, όσο πιο πολύ χτυπηθεί η μάζα. Αν δηλαδή, τώρα θα το κάνει και μπετονιέρα αυτό, αλλά το χρώμα είναι καινούρια. Όσο πιο πολύ δηλαδή χτυπάμε τη μάζα, τόσο πιο πολύ φεύγει ο αέρας. Τα λουκάνικα, για να ξέρετε, για να περνάμε από πάγκο να σας δείχνουμε, γίνονται με 3-4 κινήσεις, μην τα βασανίζουμε και μετά τα ρολάρετε. Έτσι. Δεν έχει σημασία το πάχος. Αν είναι πιο παχύς θα γίνουν πιο μεγάλες οι δισκέτες. Αν είναι πιο λεπτός, μπορεί να τους κάνουμε και διάφορα μεγέθη.
όσο μεγαλύτερο είναι ο όγκος της... Όσο πιο πολύ χώμα ένας βόλος έχει, όσο πιο περισσότερο χρόνο έχει το φυτό να έχει δυνατότητα να δείξει μεγάλο ριζικό, έτσι δεν είναι, για να μπορέσει να πας και επιβιώσει. Με αυτόν τον πολύ απλό τρόπο έχουμε τους βόλους. Άρα λοιπόν, η μπετονιέρα θα κάνει το μείγμα. Ομάδες θα παίρνουν τη μάζα για να την κάνουν λουκάνικα, μια άλλη ομάδα θα παίρνει για να κάνει τις δισκέτες και μια άλλη ομάδα θα απλώνει στους αυτούς. Αν μπορούμε να συντονιστούμε θα είναι το ιδανικό. Να κοιτάζουμε εδώ μέσα να είναι συμπαγήσιοι αυτοί, έτσι, να μην έχει κενά. Γι' αυτό μην το βασανίζετε. Λέω, ρολάρουμε με τις παλάμες, όχι με τα δάχτυλα, και απαλά. 3-4 κινήσεις. Δεν χρειάζεται να το μάθετε. Πολλοί κάνουν, το χτυπάνε, κάνουν ολόκληρη φασαρία. Απλά πράγματα. Λοιπόν, ξεκινήστε, βγάλετε από αυτές τα... Μπορούμε να